Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε ξανά στην εκπομπή μας στο Klage Mauer TV. Με τι τρελαίνουμε τα παιδιά μας. Οι EVV παίρνουν καθημερινά περίπου 6 ώρες ημερησιώς μπροστά στην τηλεόραση ή στον υπολογιστή. Ορισμένοι σκέφτονται ότι ίσως τα παιδιά μας μπορούν να μάθουν κάτι από καλές τηλεοπτικές εκπομπές ή από έξυπνα παιχνίδια στον υπολογιστή. Μα σαν αποτέλεσμα έχουμε ακριβώς το αντίθετο. Ο Manfred Spitzer, φημισμένος καθηγητής που έρευνα τη λειτουργία του εγκεφάλου, εξήγησε στη διαλέξη του Digitale Demenz, ψηφιακή ανία, ότι ο εγκέφαλος μας μαθαίνει μόνο όταν υπάρχει συνδυασμός μεταξύ των μεμονωμένων τμήματων του εγκεφάλου. Πάντοντας μόνο με τον δείκτη του χεριού μας, το ποντίκι ή το πληκτρολόγιο δεν πραγματοποιούνται τέτοιοι συνδυασμοί. Δηλαδή, ο εγκέφαλος δεν εξελίσσεται παρακάτω και εμείς δεν μαθαίνουμε τίποτα. Αυτά τα δεδομένα δείχνουν ότι η τακτική καταναλώση ψηφιακών μέσων μαζικής ενημέρωσης χασεύει τα παιδιά μας. Αν θέλουμε μια έξυπνη και σκεπτομένη νέα γέννα, χρειαζόμαστε καλή σχολή παιδιά, με την οποία τα παιδιά θα μάθουν να αντιλαμβάνονται τον κόσμο στον οποίο ζούμε, με καρδιά, μυαλό και χέρι.